Αγαπητοί συνάδελφοι, καλημέρα σας. Συνεχίζουμε πάλι την επιμόρφωσή μας πάνω στα διαδραστικά συστήματα του σχολείου με το τρίτο βιντεομάθημα πάνω στο λογισμικό διαδραστικού πίνακα notebook. Ξεκινάμε πάλι. Αυτό που θα δούμε σήμερα αρχικά είναι το πώς μπορούμε να εισάγουμε ένα αρχείο PDF ή ένα οποιοδήποτε αρχείο στο ίδιο το μάθημα το οποίο δημιουργούμε και το πώς μπορούμε να μεταφέρουμε αυτό το οποίο έχει το αρχείο στην εικόνα αυτή, στην κάθε μία διαφάνεια. Πάμε λοιπόν εδώ αριστερά. Εδώ είναι η σειρά των διαφανείων μας. Από κάτω είναι το gallery και ακριβώς από κάτω έχει την επιλογή αυτή με το συνδετήρα που είναι για την εισαγωγή αρχείων. Θα εισάγω προς το παρόν ένα βιβλίο το οποίο το έχω κατεβάσει από το ψηφιακό σχολείο. Πατάω λοιπόν εισαγωγή, εισαγωγή αντιγράφου ενός αρχείου για να επιλέξουμε ένα βιβλίο, το τετράδιο εργασίων της γλώσσας. Ας το επιλέξουμε λοιπόν. Ήδη βλέπετε το έχει τοποθετήσει μέσα. Τώρα πώς μπορώ να πάρω μια σελίδα από το βιβλίο αυτό, το ηλεκτρονικό αυτό βιβλίο. Πατάω πάνω εδώ, κάνω διπλό κλικ να ανοίξει το μάθημα. Βλέπετε είναι από τη γλώσσα της τετάρτης δημοτικού. Ας πούμε ότι θέλουμε αυτήν εδώ τη σελίδα, θέλουμε τη σελίδα 9 όπως το λέει εδώ. Πάω στο μενού File, εκτύπωση, Print και αλλάζω εκτυπωτή. Θα παρατηρήσετε ότι πλέον σε εκτυπωτές μέσα που έχετε έχει και ένα εκτυπωτή ο οποίος εκτυπώνει απευθείας στο Smart Notebook. Επιλέγω λοιπόν το Smart Notebook. Δεν θέλω όλο το βιβλίο, θέλω τη συγκεκριμένη σελίδα την οποία έχω δει και επιλέγω Print. Περιμένω λίγο. Βλέπετε λοιπόν τώρα ότι μου δίνει δύο επιλογές. Η μία επιλογή είναι να εκτυπώσει αυτή τη σελίδα σαν να είναι μια εικόνα. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να μην μπορώ να την επεξεργαστώ. Δηλαδή τα κείμενο έτσι όπως είναι γραμμένο να μην μπορώ να επέμβω, αλλά ουσιαστικά είναι ένα στιγμιότυπο της εικόνας πάνω στη διαφάνεια του notebook. Απ' την άλλη το δεύτερο δίνει τη δυνατότητα την εικόνα να μπορώ να την επεξεργαστώ, το κείμενο, τα πάντα. Βέβαια αυτό είναι λίγο δύσκολο γιατί πολλές φορές δεν αναγνωρίζει τις γραμματοσυρές, οπότε θα μείνω στην πρώτη επιλογή, σελίδες Smart Notebook με εικόνες. Πατάω OK, βλέπετε ότι μετατρέπει το αρχείο και όπως βλέπετε μου έχει φέρει ολόκληρη τη σελίδα στην διαφάνεια, οπότε μπορώ να τη χρησιμοποιήσω αντίστοιχα για να μπορέσω να κάνω το μάθημα, παραδείγματος χάρη στην τάξη. Ένα δεύτερο εργαλείο, το οποίο είναι μια δεύτερη σειρά εργαλείων που είναι πάρα πολύ χρήσιμη στο Notebook 11, είναι από την εργαλειοθήκη τα εργαλεία μέτρησης. Θα μείνω κυρίως στο μυρογνωμόνιο, το οποίο δίνει νέες δυνατότητες. Θα παρατηρήσετε ότι έχει διάφορες επιλογές, θέλει λίγο χρήση για να μπορέσετε να το χειρίζεστε εύκολα και με συντάξη. Αρχικά πρώτα απ' όλα αυτό το κυκλάκι εδώ δίνει τη δυνατότητα να μετατρέψουμε ένα μυρογνωμόνιο από 180 μοιρών σε ένα μυρογνωμόνιο 360 μοιρών. Εδώ υπάρχει δυνατότητα, επιλέγοντας το πάνω κάτω, να το μεγαλώσω ή να το μικρύνω ανάλογα με το πώς θέλω. Σε αυτό εδώ το ημικύκλιο, στο ακριβώς απάνω ημικύκλιο δίνει τη δυνατότητα της περιστροφής. Τώρα, πατώντας λοιπόν εδώ μέσα στον κύκλο, μπορώ να δημιουργήσω διάφορες γωνίες, τις οποίες να δώσω στους μαθητές μου. Παράδειγμα, να φτιάξω μια γωνία 40 μοιρών, την οποία εγώ θέλω να την μετρήσουν. Μόλις λοιπόν φτάσει το δεύτερο ευθυγράμμο τμήμα μέχρι τις 40 μοίρες, πατάω το βελάκι και εξάγει τη γωνία αυτή έξω. Η γωνία αυτή τώρα θα μπορούσε να καλυφθούν οι 40 μοίρες πάρα πολύ απλά. Θα μπορούσαμε παράδειγμα να πάρουμε την πένα μας. Αυτό είναι ένα κόλπο που αρέσει αρκετά στους μαθητές. Να πάρουμε την πένα μας,
να την μετατρέψουμε, παράδειγμα, όχι, να την αφήσουμε έτσι όπως είναι πένα, να αλλάξουμε το χρώμα, να το κάνουμε άσπρο και να μεγαλώσουμε λίγο το πάχος, να το κάνουμε τόσο, και να πάμε λοιπόν πάνω εδώ και να σβήσουμε τον αριθμό της γωνίας. Ποιο είναι το καλό σε αυτή την περίπτωση? Όταν λοιπόν ο μαθητής πάρει το μυρογνωμόνιό του, ας πατήσω πάλι μέσα στο κυκλάκι για να εξαφανιστεί αυτό, βάλει το μυρογνωμόνιο πάνω, μετρήσει τη γωνία και δει ότι είναι 40 μοιρών, παίρνει μετά τη σβίστρα, πάει εδώ, σβήνει και εμφανίζεται η επιλογή, η επιλογή που δείχνει τη σωστή μέτρηση της γωνίας. Λοιπόν, αυτό για το μυρογνωμόνιο. Θα σας δείξω τώρα ένα μάθημα το οποίο είχα φτιάξει για τον σχολικό σύμβουλο στην τρίτη δημοτικού, το οποίο αφορούσε μια διδασκαλία στα μαθηματικά μόνο με χρήση διαδραστικών συστημάτων, έτσι ώστε να πάρετε και κάποιες ιδέες για το μάθημα το οποίο θα στήσετε και οι ίδιοι. Λοιπόν, το μάθημα αυτό είναι ένα επαναληπτικό μάθημα της τρίτης δημοτικού. Βρίσκεται στο τέλος του βιβλίου των μαθηματικών και αφορά μια επανάληψη πάνω στη χρήση των δεκαδικών αριθμών, στις μετατροπές ανάμεσα σε δεκαδικούς αριθμούς και δεκαδικά κλάσματα, καθώς επίσης και στη χρήση των ευρώ. Λοιπόν, το μάθημα αυτό ξεκινούσε ουσιαστικά, για να μην κρίνω λίγο και την προβολή, ξεκινούσε ουσιαστικά με ένα παιχνίδι. Με τι θα ασχοληθούμε σήμερα? Ουσιαστικά έδινα στους μαθητές τη δυνατότητα να αποφασίσουν το ποιος θα σηκωθεί στον πίνακα, και είχα ήδη επιλέξει το ποιον θα σηκώσω. Ήταν ο Πέτρος, ένας μαθητής τάξης. Αυτό που έπρεπε να κάνουν μαθητές είναι να βάλουν τις λέξεις σε σειρά. Ο Πέτρος ήταν και πρόεδρος της τάξης. Μόλις το έβγαζαν σε σειρά, ο πρόεδρος σηκωνόταν στον πίνακα για να δούμε με τι θα ασχοληθούμε σήμερα. Λοιπόν, η πρώτη ενότητα που θα ασχολιόμαστε ήταν τα κλάσματα. Εκεί λοιπόν ξεκίναγαν κάποιες ερωτήσεις, λίγο έτσι να θυμηθούν τι είναι τα κλάσματα. Οι περισσότεροι, βλέποντας αυτή την εικόνα εδώ, γελούσαν. Δεν ξέραν όμως ότι πίσω από αυτό κρύβονται κάποια άλλα στοιχεία τα οποία είχα εγώ. Αρχίζαμε λοιπόν να συζητάμε για αριθμητές, για παρονομαστές. Οπότε λοιπόν κάποια στιγμή πήρα τη γόμα και άρχισα σιγά σιγά να σβήνω, υποτίθεται, αυτή εδώ τη φατσούλα και να εμφανίζονται διάφορα από πίσω. Εμφανίστηκε αρχικά ο αριθμητής, προσπαθήσαμε λίγο να θυμηθούμε τι είναι. Σιγά σιγά κατέβαινα προς τα κάτω, εμφανιζόταν ο παρονομαστής, και όταν άρχισα λοιπόν να σβήνω όλη τη σελίδα, προκαλώντας και το ενδιαφέρον των μαθητών, εμφανίστηκε ουσιαστικά ένα κλάσμα με τα βασικά του χαρακτηριστικά. Πώς το κατάφερα αυτό? Ουσιαστικά είχα δημιουργήσει ένα κλάσμα με τη βοήθεια του κειμενογράφου. Στη συνέχεια, αυτά εδώ ουσιαστικά είναι πάλι ένας κειμενογράφος, τον οποίο όμως τοποθέτησα και ένα αντικείμενο, ένα σχήμα. Τα σχήματα τα μπορείτε να τα πάρετε από εδώ, σαν πλαίσιο γύρω γύρω, και τα μετέφερα τα σχήματα ένα επίπεδο πίσω. Όπως βλέπετε είναι όλα κλειδωμένα, δεν μπορούν να μετακινηθούν από τους μαθητές ούτε από εμένα, και πήρα μετά την πένα, αυτό που σας έδειξα και πριν. Επέλεξα σαν χρώμα το λευκό, μεγάλωσα πολύ το πάχος και άρχισα σιγά σιγά να το καλύπτω. Μόλις το έκανα, για να προκαλέσω και το ενδιαφέρον, ζωγράφισα και μια φατσούλα επάνω. Τώρα, αφού λοιπόν είδαν οι μαθητές τα βασικά χαρακτηριστικά, προχωράμε συνέχεια στην δημιουργία του μαθήματος, όπου οι μαθητές πήραν σε κάθε ένα θρανείο ένα κουτί με Smarties. Ουσιαστικά τι έκανα κάθε φορά? Τους ζητούσα να μου πούνε με κλάσμα, έφτιαχνα ένα κλάσμα, παράδειγμα, οι Smarties μπορεί να ήταν 20, τους ζητούσα να μου βγάλουν τις MOV Smarties, και στη συνέχεια τι έκανα? Αυτή είναι μια εικόνα την οποία πήρα από το διαδίκτυο, όπως επίσης και αυτήν,
και αυτές εδώ είναι μικρές εικόνες από το διαδίκτυο από Smarties. Αυτό που έκανα σε όλες αυτές τις εικόνες είναι πρώτα απ' όλα να τις κλειδώσω και σε αυτές εδώ συγκεκριμένα να δώσω τη δυνατότητα της απεριόριστης κλωνοποίησης. Πώς γίνεται αυτό? Αν πατήσω δεξί κλικ πάνω θα δείτε ότι εδώ έχει τη δυνατότητα απεριόριστης κλωνοποίησης. Οι μαθητές τι έκαναν? Αφού λοιπόν τους έδινα εγώ μου λέγανε πόσες είναι στο σύνολο τους οι καραμέλες, στη συνέχεια τους ζητούσα να μου πούνε με τι κλάσμα μπορούν να αντιστοιχηθούν, με ποιο κλάσμα μπορούν να αντιστοιχηθούν τις καραμέλες σε σχέση με το σύνολο. Μόλις μου λέγανε το κλάσμα, κάποιος μαθητής σηκώνοντας τον πίνακα, έγραφε το κλάσμα, ας πούμε, όταν οι μοβ καραμέλες ήταν. Συγγνώμη, να αλλάξω το χρώμα και το στυλ εδώ, να αλλάξουμε και το χρώμα, ότι ήταν 3 δέκατα, έγραφα τον αριθμό 3, έγραφα τον αριθμό 10 και αυτό που έκανα ουσιαστικά ήταν να πατήσω το βελάκι έτσι ώστε να βγει αυτό το κλάσμα, το οποίο το βάζα εδώ, και παίρναν οι μαθητές και μεταφέρανε 3 καραμέλες εδώ πέρα. Η απεριόριστη κλωνοποίηση δίνει δυνατότητα στο αρχικό μας αντικείμενο να δημιουργήσει πολλά όμοια αντίγραφα. Το ίδιο κάναμε συνέχεια με τις πράσινες, με τις κίτρινες, με τις κόκκινες κτλ. Η επόμενη δραστηριότητα ήταν ένα πρόβλημα με πίτσες, όπου λέγαμε παραδείγματος χάρη ότι θα πρέπει να υπάρχουν μανιτάρια στα 2 τέταρτα της πίτσας. Παίρναν λοιπόν μανιτάρια, αυτές είναι εικόνες που βρήκα στο διαδίκτυο, πάλι με τη λογική της απεριόριστης κλωνοποίησης, βάζανε μαθητές μανιτάρια στα 2 τέταρτα, ότι θα έπρεπε να υπάρχει τυρί στα 4 τέταρτα. Βάζαν λοιπόν κομμάτια τυρί και στα 4 τέταρτα. Θα έπρεπε να υπάρχει πεπερόνι στο 1 τέταρτο. Λοιπόν, στη συνέχεια η πίτσα κόπηκε στα 6, έγινε ακριβώς τη δουλειά, και η πίτσα κόπηκε μετά με μια μικρή δυσκολία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, κόπηκε στα 9. Λοιπόν, ακολούθως οι μαθητές δόθηκε η δυνατότητα να επισκεφτούν μία ιστοσελίδα. Δυστυχώς για κάποιο λόγο η υπερσύνδεση δείχνει αυτή τη στιγμή να μην λειτουργεί. Η σελίδα αυτή ήταν μια σελίδα στο διαδίκτυο όπου ουσιαστικά είχε διάφορες δραστηριότητες με κλάσματα και το τι είναι το κλάσμα, με μολύβια, με κεριά, με μπάλες, με αλογάκια. Να ζούμε μία. Λέει εδώ τι κλάσμα είναι ουσιαστικά τα αλογάκια. Θα έπρεπε να πούνε οι μαθητές ότι τα αλογάκια παράδειγμα είναι τα 4 8. Πατώντας εδώ γινόντουσαν τα αλογάκια περισσότερα, τους ξαναρωτάγαμε, μετά ρωτάγαμε τα γουρνάκια κτλ. Συνεχίσαμε με τη δεύτερη νότα του μαθήματος, όπου ήταν οι δεκαδικοί αριθμοί και έπρεπε ουσιαστικά να θυμηθούμε λίγο ότι οι δεκαδικοί αριθμοί χωρίζονται σε 2 μέρη, στο ακέραιο μέρος που είναι τα ολόκληρα και στο δεκαδικό μέρος. Στη συνέχεια θυμηθήκαμε λίγο τους αριθμούς, θυμηθήκαμε το πώς διαβάζουμε τον κάθε ένα αριθμό. Ουσιαστικά τι έκανα, είχα γράψει ένα κείμενο το οποίο το κλείδωσα και από πάνω έβαλα ένα σχήμα, το οποίο μάλιστα χρωμάτισα για να μην υπάρχει διαφάνεια, και τι έκανε, κάθε φορά που διάβαζε ένας μαθητής σήκωνα τα αντίστοιχα κουτάκια για να μπορέσουν να διαβάσουν σωστά, και το ίδιο για την αξία θέσης του κάθε ενός ψηφίου που υπάρχει, για να μπορέσουμε να κάνουμε μια μικρή επανάληψη. Λοιπόν, ακολούθως διάφοροι αριθμοί που υπήρχαν τους έκλεισα, οι μαθητές τους διαβάζανε, στη συνέχεια σηκώνανε και βλέπανε το αν είναι σωστό ή όχι. Και κάναμε μετά μια άσκηση του βιβλίου. Με τον τρόπο που σας έδειξα στην εκτύπωση μετέφερα τη σελίδα αυτή εδώ πέρα, έγραψα και το που είναι έτσι ώστε να ανοίξουν εκεί οι μαθητές τα βιβλία τους. Αυτό που έκανα ουσιαστικά ήταν να τους διαβάζω μια σειρά από αριθμούς, επειδή είναι λίγο δύσκολο να γραφτούν εδώ πάνω και δεν θα φαινόντουσαν. Τους αριθμούς τι κάναμε, τους λέγαμε εδώ πέρα 123 ολόκληρα και 4 δέκατα, και στη συνέχεια με τη βοήθεια της σβίστρας
σβήναμε εδώ πέρα τον αριθμό και εμφανιζόταν το σωστό. Ίδια ακριβώς δουλειά, εμφάνιζα τον αριθμό, οι μαθητές τον διαβάζανε, τον γράφανε στο τετραδιό τους, έπαιρνα τη σβίστρα, τον έσβηνα και ελέγχανε αν ο αριθμός είναι σωστός. Στη συνέχεια υπήρχε η δυνατότητα να κάνουν μια δραστηριότητα για να δούμε κατά πόσο έχουν καταλάβει την αξία θέση του ψηφίου. Παίρνανε τους αριθμούς, σηκωνόταν κάποιος μαθητής στον πίνακα, έπαιρνε ένα αριθμό, εδώ έπρεπε το ψηφίο 5 να είναι δέκατα, παράδειγμα το έσαιρνε εδώ και η ρουφίχτερα τον άρπαζε. Αν δεν ήταν σωστό, όπως ξέρετε, η ρουφίχτερα το επαναφέρει πίσω. Μία άλλη δραστηριότητα όπου έπρεπε να τοποθετήσουμε τους αριθμούς αντίστοιχα στη σωστή στήλη. Παραδείγματος χάρη, άμα τα 3 ήταν χιλιοστά, άμα τα 3, το ψηφίο 3 ήταν εκατοστά, αν το ψηφίο 3 ήταν εκατοστά. Ας πούμε ότι κάναμε και κάποιο λάθος. Ας τα βάλουμε λοιπόν. Στο solve το μάθημα λυνότανε, στο reset τα ξανατοποθετούσανε, στο check κοιτάγανε αν είναι σωστό. Χώρισε τα κλάσματα σε δύο ομάδες. Οι μαθητές έπρεπε να παρατηρήσουν ότι κάποια κλάσματα είναι δικά και να τα τοποθετήσουν σέρνοντάς τα στον αντίστοιχο κύκλο. Θα έπρεπε βέβαια να σκεφτούν και να αποφασίσουν ποια είναι τα κοινά τους χαρακτηριστικά. Μετατροπή δεκαδικού αριθμού σε δεκαδικό κλάσμα. Έφτιαξα κάποιους δεκαδικούς αριθμούς, έβαλα τις κλασματικές γραμμές. Πήρα κάποια ψηφία τα οποία τα κλείδωσα και με τη βοήθεια της απεριόριστης κλινοποίησης οι μαθητές μπορούσαν να σύρουν τους αριθμούς πάνω. 2, 4, 5 και τους παρονομαστές, 2 δεκαδικά ψηφία, παίρναν το 100 και το φτιάχνανε. Το ίδιο ανάποδα, δεκαδικό κλάσμα σε δεκαδικό αριθμό, και στη συνέχεια πήγαμε στο τελευταίο κομμάτι της δασκαλίας που είναι η μετατροπή σε ευρώ. Ουσιαστικά θα έπρεπε οι μαθητές να θυμηθούν ότι σε ένα δεκαδικό αριθμό αριστερά από την υποδιαστολή είναι τα ευρώ, δεξιά είναι τα λεπτά με 2 δεκαδικά ψηφία. Φτιάξαμε αυτό τον αριθμό. Πήραμε λοιπόν το 3, το τοποθετήσαμε εδώ με τη βοήθεια της απεριόριστης κλινοποίησης. 10 και 5, 15, βάλαμε το 1 εδώ, το 5 εδώ και φτιάξαμε τον αριθμό. Και στη συνέχεια ξεκίνησε μια διαδικασία να φτιάχνω εγώ διάφορους συνδυασμούς από ευρώ και από λεπτά και κάποιος μαθητής να σηκώνεται στον πίνακα και να δημιουργεί τον αντίστοιχο δεκαδικό αριθμό, και στη συνέχεια τοποθετήθηκαν και χαρτονομίσματα έτσι ώστε να μπορέσουμε να το φτιάξουμε. Η ημερήσια προγράμματος, και χρησιμοποιήθηκε και στο τέλος και μια δραστηριότητα με το Wordle, το οποίο κάθε μαθητής έλεγε μια λέξη, μια έννοια που χρησιμοποιήθηκε, μια μαθηματική έννοια σήμερα, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα μικρό Wordle. Λοιπόν, κάπου εδώ ολοκληρώνεται και το τελευταίο μάθημα πάνω στο notebook. Για οποιαδήποτε απορία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το TitanPad. Καλή συνέχεια.